Γεια σας παιδες, Ζαλούρα Βολίδη εδώ και σήμερα θα σας δείξω ένα από τα καλύτερα highlight φυσικά δικό μου. Λοιπόν, πάμε να δούμε ίσως το καλύτερο γύρο που έχω κάνει μέχρι τώρα στη ζωή μου. Λοιπόν, ήμασταν ένα ranked με φίλους, Inferno Map και νικούσαμε easy 12-3. Ήταν έτσι ένα εύκολο game, τους είχα πάρει πλάτες και από city που ήμασταν αλλάζουμε σε terrorist. Εδώ άρχισαν όλα. Λοιπόν, να είμαστε. Να είμαι εγώ. Και λέω θα τσιμπήσω τώρα ένα Tech 9 πρώτο γύρο για να μπας και πάρω κανένα kill πιο εύκολα. Γιατί το Tech 9 βαράει τέλεια. Έχω και τη βόμβα. Λέω θα φύγω α, δεν με νοιάζουν τι θα κάνει η άλλη. Και έτσι όπως είμαι φεύγω. Χαλαρά. Και εντάξει σκέφτομαι να πάω κατευθείαν προς το α. Να ρασάρω. Να πάω να κάνω ένα easy plant. Εν τω μεταξύ μέχρι εγώ να πάω στο α θα δείτε τι θα γίνει. Οι δικοί μου τώρα μένουν 4. Οι άλλοι είναι 5. Τώρα γίνονται 3 και τώρα γινόμαστε 2. Εγώ και ένας Ρώσος. Φανταστείτε τώρα δηλαδή τι έχει να γίνει. Τέλος πάντων περνάω στο α χωρίς ιδιαίτερη δυσκολία. Κάνω εγώ το plant. Και βγαίνω προς το long. Ο άλλος τρώει έναν. Εμφανίζονται εδώ 2. Παίρνω τον έναν. Και βγαίνει ένας από πίσω μου και τον γαζώνω κι αυτόνα. Κάνω το reload και μένω πίσω. Εν τω μεταξύ ακούω έναν στα δεξιά και λέω αυτός θα πάει σίγουρα να κάνει diffuse. Το κάνει το diffuse, βγαίνω και παπαπ, νεκρός. Και το τελευταίο kill απλά χωρίς λόγια. Απλά χωρίς λόγια. Το jump και το kill. GG. Λοιπόν, και γι' αυτό επειδή κάνω ωραία rounds, αν σας άρεσε το βίντεο, το μόνο που είστε να κάνετε είναι ένα like, ένα subscribe, κάνα comment, να το δείξετε στους φίλους σας. Και γενικά ελπίζω να σας άρεσε γιατί είμαι πολύ καλός CS, λίγο σιλβεράς, αλλά καλός. Bye.